5.000, οι οποίοι βλέπουμε ότι αντί για νοσηλευτές είναι όλοι εργαζόμενοι, και αντί αυτό, αν τα παραλληλήσουμε τα στοιχεία, θα δούμε ότι τελικά περισσότεροι φεύγουν και λιγότεροι μπαίνουν βάσει των συντάξεων και αυτοί που αποχωρούν. Οι τελευταίες προσλήψεις μαζικές πότε γίνανε? Από νοσηλευτικό προσωπικό. Δεν μπορώ να θυμηθώ εγώ τουλάχιστον στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο μαζικές προσλήψεις. Είναι από τότε περίπου που έγιναν, από το που άρχισε το νοσοκομείο το 2000, 2002-2005, δεν θυμάμαι πότε. Άρα δηλαδή τα κενά αντί να μειώνονται αυξάνουν. Κοιτάξτε να σας πω, είναι κάποια πράγματα που αν μιλήσουμε με αριθμούς θα μπερδέψουν τον κόσμο. Αν μιλήσουμε με αυτό που βιώνουμε εμείς μέσα, μπορώ να σας πω πάρα πολύ καλά, γιατί είμαι νοσηλευτής 15 χρόνια, έχω δουλέψει και μπορώ να σας πω. Είναι σαν οι υπουργούς των οικονομικών που λένε κάποια στοιχεία ότι τα βγάζουν ότι είναι μια χαρά και τελικά ο κόσμος βιώνει στο πετσί του ότι δεν μπορεί να ζήσει και είναι κάτω από τα όρια της φτώχειας. Έτσι είναι και σε εμάς. Αν πάρουμε τους αριθμούς, είναι έτσι αυτά τα κόλπα που κάνουν, τα οποία προβλέπουν στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο 955 άτομα. Ακόμα και τα 955 να έρθουν, τώρα είμαστε 230 πιο κάτω βέβαια, αλλά ακόμα και αυτά να έρθουν, είναι τέτοιες οι ανάγκες του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου που διάφοροι ανοίγουν άλλες για την εξυπηρέτηση του κοινού και καλά κάνουν. Ανοίγουν κάποιοι καθηγητές, ανοίγουν καινούργιοι μέθοδοι υπάρχουν στο Πανεπιστημιακό. Υπάρχουν άλλες ανάγκες, οι οποίες αυτές δημιουργούν πρόβλημα. Άρα λέτε ούτε τα 955 άτομα σας φτάνουν, ακόμα και αν έρθουν. Δεν μπορούμε να τροποποιήσουμε. Η διοίκηση, αυτή τη στιγμή με ένα προεδρικό διάταγμα που υπάρχει, εμείς και να θέλουμε, δεν μπορούμε να πάρουμε τώρα. Ακόμα και να τροποποιήσουμε τον οργανισμό. Δεν μπορούμε να πάρουμε τώρα, αλλά ακόμη και να τον τροποποιήσουμε, να πούμε ότι θέλουμε άλλα 100 άτομα, δεν μπορούμε να τα πάρουμε βάσει των κλινών. Πάντως και τα 235 που είστε κάτω δείχνουν κάτι. Μεγάλο πρόβλημα. Μεγάλο πρόβλημα. Και εσείς λέτε ότι κανονικά και παραπάνω πρέπει να είστε, αλλά ούτε αυτά τα άτομα δεν τα έχετε. Το 2004 το νοσοκομείο ήταν με 490 κλίνες και τώρα είναι στις 670. Έχουν αυξηθεί 180 κλίνες, έχουν προσληφθεί. Υπάρχουν τη στιγμή που εργάζονται 10 άτομα παραπάνω από τότε. Ναι, δηλαδή 190 κλίνες, 10 άτομα παραπάνω. Είναι προφανές, είναι αναντιστοιχεία βέβαια. Μου κάνει εντύπωση ότι ενώ η κυβέρνηση ναι μεν έχει μιλήσει